Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό και δίνουμε σε Αυτόν όλη τη δόξα γιατί μας αξιώνει και σήμερα να είμαστε μαζί σε αυτή την εκπομπή με τίτλο «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού». Είναι η εκπομπή μέσα από την οποία προσπαθούμε μέσα από το Λόγο του Θεού και μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού να σχολιάζουμε κάθε ζήτημα, θέμα, ερώτηση, απορία την οποία έχετε και μας στέλνετε με email στη διεύθυνση που τώρα αναγράφετε στις οθόνες σας. Θα θέλαμε μια φορά ακόμη να επιμείνουμε ότι ποτέ δεν διεκδικήσαμε την αυθεντία της ερμηνείας των γραφών, ούτε ποτέ θεωρήσαμε τους εαυτούς μας ότι είμαστε διδάσκαλοι, καθηγητές, θεολόγοι, αλλά εκείνο το οποίο πιστεύουμε για μας είναι ότι είμαστε μαθητές του Ιησού Χριστού, όπου μαθητεύουμε μαζί με εσάς, όλοι μαζί, τα πράγματα του Θεού μέσα από το Λόγο του Θεού και μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού. Σήμερα με τη χάρη του Χριστού θα αρχίσουμε με τον αγαπητό μας Θωμά που μας έστειλε τις παρακάτω ερωτήσεις. Θα μπορούσατε να μου απαντήσετε σας παρακαλώ στα παρακάτω ερωτήματά μου? Πρώτον, στην Αγία Κοινωνία που κάνετε, γιατί ο άρτος είναι άζυμος? Στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού υποθέτω ότι λες, αγαπητέ φίλε Θωμά, τη ερώτησή σου είναι γιατί ο άρτος είναι άζυμος. Ναι, γιατί έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Εάν πάμε πρώτα-πρώτα στην Επιστολή προς Κορινθίους την πρώτη, στο Ιώτα Αλφα κεφάλαιο, διαβάζω από το 23 εδάφιο, γράφει ο Απόστολος Παύλος, διότι Ιώτα Αλφα, 11 δηλαδή κεφάλαιο και 23 εδάφιο. Διότι εγώ παρέλαβον από του Κυρίου εκείνο το οποίο και παρέδωκα εις εσάς, ότι ο Κύριος Ιησούς εν τη νυχτή καθήν παρεδίδετο, έλαβε νάρτον και ευχαριστή σας, έκοψε και είπε λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου, το υπερημών κλώμενον, τούτο κάμνετε στην ανάμνησή μου. Η εντολή, η προτροπή του Αποστολού Παύλου, η εντολή του Λόγου του Θεού, είναι να κάνουμε ακριβώς αυτό που έκανε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός εκείνη την ημέρα καθήν παρεδίδετο, δηλαδή την λεγόμενη Μεγάλη Πέμπτη, δηλαδή τη 14η του πρώτου μηνός, όπου έκανε το Πάσχα κατά τον νόμο του Μωυσή, το Πάσχα των Ισραηλιτών. Να δούμε λοιπόν τώρα πώς γινόταν το Πάσχα των Ισραηλιτών, ώστε να κάνουμε και εμείς ακριβώς ό,τι έκανε και ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Το Πάσχα των Ισραηλιτών ξεκίνησε στην Έξοδο, διαβάζω από το βιβλίο της Εξόδου, Ιώτα Βήτα, και θα το διαβάσω όλο και πρώτο εδάφιο. Και είπε ο Κύριος προς τον Μωυσήν και προς τον Αρών εν τη γη της Αιγύπτου λέγον «Ο μην ούτος θέλει είστε εις εσάς αρχήμηνον, θέλει είστε εις εσάς πρώτος των μηνών του ενή αυτού. Λαλήσατε προς πάσαν την συναγωγήν του Ισραήλ λέγοντες την δεκάτην τούτου του μηνός ας λάβουσιν σε αυτόν έκαστος εν αρνίον κατά τους οίκους των πατριών αυτών εν αρνίων διέκαστον. Εάν όμως είναι ή εν το οίκο λιγοστήδια του αρνίων, αυτός και ο γείτονας αυτού ο πλησιέστερος οικίας αυτού, ας λάβωσιν αυτό κατά τον αριθμό των ψυχών. Έκαστος θέλει συνοικοδομήστε δια του αρνίων αναλόγως με το αρκετόν σε αυτό να φάγει. Το δε αρνίων θελήστε τέλειον, αρσενικών ενιάψιων, εκ των προβάτων ή εκ των εγών λάβει τούτο.
και θέλετε φυλάτε αυτό μέχρι τις 14ης του αυτού μηνός. Και τότε άπαν το πλήθος της συναγωγής του Ισραήλ θέλει σφάξει αυτό προς το εσπέρας. Άρα λοιπόν το Πάσχα των Ισραηλιτών αρχίζει την 10η του πρώτου μηνός και τελειώνει την δεκάτη, και λαμβάνει χώρα πιο σωστά την 14η όπου σφάζουν το αρνίον, το οποίο είναι και η προτύπωση του Ιησού Χριστού. Όπως ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός την 10η του πρώτου μηνός, δηλαδή την Κυριακή των Βαΐων τη λεγόμενη, εισήλθε στην Ιερουσαλήμ και προσέφερε τον εαυτό του ως αμνών του Θεού, μέχρι τη 14η, δηλαδή Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη. Μέχρι τη 14η του μηνός, 10, 11, 12, 13, 14, μέχρι τη Μεγάλη Πέμπτη, παρέδε τον εαυτό του για να φανερωθεί ότι είναι Άγιο και άμωμο το αρνίον του εσφαγμένων, το αρνίον ο αμνός του Θεού που είναι ο Χριστός. Τώρα, ο λαός Ισραήλ πώς έκανε το Πάσχα, διαβάζω ξανά. Και θέλους, τότε άπαν το 6 εδάφιο. Και θέλετε φυλάτε αυτό μέχρι τις 14ης του αυτού μηνός. Και, τούτο, και τότε άπαν το πλήθος της συναγωγής την ίδια μέρα του Ισραήλ θα σφάξει κάθε ένας το αρνίον το δικό του το απόγευμα, το εσπέρας. Γι' αυτό και λέγεται δείπνος, μυστικός δείπνος. Και θέλουν συλλάβει εκ του αίματος και βάλει επί τους παραστάτας, επί τους δύο παραστάτας και επί το ανώφλιον της θύρας των οικειών όπου θέλουν συφάγει αυτό. Και θέλουν συφάγει το κρέας τη νύχταν εκείνην οπτών εμπειρή με άζημα και με χόρτα πικρά θέλουν συφάγει αυτό. Μη φάγετε από αυτού ομών μη δε βραστών εν ύδατη, αλλά οπτών εμπειρή την κεφαλήν αυτού, μετά των ποδών αυτού και μετά των εντοστίων αυτού. Άρα λοιπόν το Πάσχα γινόταν τη 14η ημέρα του πρώτου μηνός, δηλαδή ο μυστικός δείπνος έλαβε χώρα τη Μεγάλη Πέμπτη, όπου 10η του μηνός, επαναλαμβάνω, είναι η Κυριακή, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, 10η, 11η, 12η, 13η, 14η. Και έσφαζαν το αρνίον το εσπέρας και το έτρωγαν το βράδυ, αλλά με άζημα. Αλλά το ίδιο αναφέρεται και στο βιβλίο Αριθμούς, όπου διαβάζω από το θήτα κεφάλαιο και το 10 εδάφιο, «Υπέδε προς τους υιούς Ισραήλ», 9 εδάφιο καλύτερα, «και λάλησε Κύριος προς τον Μωυσή λέγον, «Υπέ προς τους υιούς Ισραήλ λέγον, εάν της άνθρωπος εξ ημών ή εκ των γενεών ημών γίνει ακάθαρτος από νεκρού σώματος, είναι εισοδόν μακράν, θέλει κάμει το Πάσχα εις τον Κύριον όχι την 14η του πρώτου μηνός, αλλά την 14η του δευτέρου μηνός προς το εσπέραν. Θέλουσι κάμει αυτό. Και με τα αζήμων και πικραλίδων θέλουσι φάγει αυτό». Με άζημα και με πικρά χόρτα έκαναν οι Ισραηλίτες λοιπόν το Πάσχα κατά την εντολή του νόμου του Μωυσή. Αλλά και στο Δευτερονόμιο το αναφέρει αυτό, να το διαβάσω. Είναι από το Ιώτα Σίγμα Ταφ κεφάλαιο, 16ο κεφάλαιο, πρώτο εδάφιο. «Φύλατε το μήνα Αβίβ που είναι ο πρώτος και κάμε το Πάσχα εις Κύριον των Θεών σου, επειδή στο μήνα Αβίβ σε εξήγαγε ο Κύριος ο Θεός εξ Αιγύπτου διανυκτός. Θέλεις λοιπόν θυσιάζει το Πάσχα εις Κύριον των Θεών σου πρόβατον και βουν εν το τόπο όντι να εκλέξει Κύριος δια να κατοικήσει εκεί το όνομα αυτού. Δε θέλεις τρώγει με αυτό ένζημα. 7 ημέρας θέλει στρώγει άζημα με αυτό, άζημα με αυτό, άρτον θλίψεως» και λοιπά. Άρα λοιπόν το Πάσχα οι Ισραηλίτες το έκαναν την 14η του πρώτου μηνός που έσφαζαν το αρνίον και έτρωγαν αυτό οπτών εν πυρί, ψητό δηλαδή, οπτών εν πυρί, με άζημα και πικρά χόρτα. Το ίδιο Πάσχα προφανώς έκανε και ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός στον καιρό της σαρκός αυτού και ο Απόστολος Παύλος μας προτρέπει και ο Λόγος του Θεού εντέλεται όπως διαβάσαμε.
διότι διαβάζω ξανά από το 23 εδάφιο του Ιώτα Α κεφαλαίου της επιστολής προς Κορινθίους της πρώτης, διότι εγώ παρέλαβον από του Κυρίου εκείνο το οποίο και παρέδωκα εις εσάς, ότι ο Κύριος Ιησούς εν τη νυχτή καθήν παρεδίδετο, έλαβε νάρτον, άζημον προφανώς, και γιατί δεν μπορούσε να κάνει παράβαση στο Λόγο του Θεού. Λοιπόν, έλαβε νάρτον άζημον και ευχαριστή σας έκοψε και είπε λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου, το υπερημών κλώμενον, τούτο κάμνετε στην ανάμνησή μου. Ακριβώς λοιπόν, όπως έκαμε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός το Πάσχα τη νύχτα που παρεδίδετο, μας δίνει εντολή ο Λόγος του Θεού να κάνουμε και εμείς κάθε Κυριακή πρωί, κάθε Κυριακή πρωί ή απόγευμα, δεν έχει σημασία, κάθε Κυριακή λοιπόν να κάνουμε την κλάση του άρτου, την κοινωνία του σώματος και του αίματος του Ιησού Χριστού. Χρησιμοποιώντας άρτον άζημον για να μιμηθούμε ακριβώς το Πάσχα των Ισραηλιτών, το οποίο έλαβε χώρα και την ημέρα που παρεδίδεται ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Συνεχίζουμε την ερώτησή σου. Εσείς τρώγετε το σώμα και πίνετε το αίμα στην Αγία Κοινωνία που κάνετε εις άφεση αμαρτιών. Ματθαίος ΚΣΤ 28. Ξαναδιαβάζω την ερώτηση. Εσείς τρώγετε το σώμα και πίνετε το αίμα στην Αγία Κοινωνία που κάνετε εις άφεση αμαρτιών. Δηλαδή τρώμε το σώμα εις άφεση αμαρτιών όπως γράφει ο Ματθαίος ή όχι. Αυτό πιστεύω ότι είναι η ερώτηση. Να πάμε όμως στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον να δούμε τι λέει ο Λόγος του Θεού. Διαβάζω λοιπόν από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον, από το ΚΣΤ κεφάλαιο όπως γράφεις αγαπητέ Θωμά και το 28 εδάφιο. Θα διαβάσω όμως από το 26. Και ενώ έτρωγον, λαβών ο Ιησούς τον άρτον και ευλογήσας έκοψε και έδιδεν εις τους μαθητάς και είπεν «Λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου». Και λαβών το ποτήριον και ευχαριστή σας έδωκε εις αυτούς λέγον «Πίετε εξ αυτού πάντες, διότι τούτο είναι το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το υπερπολών εκχυνόμενον εις άφεση αμαρτιών». Έτσι λέει η Γραφή αγαπητέ Θωμά, όμως λέει, το ξαναδιαβάζω, το υπερπολών εκχυνόμενον εις άφεση αμαρτιών. Εις άφεση αμαρτιών λοιπόν το, σώμα, το αίμα του Χριστού είναι εκχυνόμενον. Χύθηκε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά, καθώς γράφει ότι ο Λόγος του Θεού, ότι ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός πέθανε για τις αμαρτίες μας και αναστήθηκε για τη δικαιοσύνη μας. Και το αίμα του Ιησού Χριστού χύθηκε για τις αμαρτίες μας. Δεν τρώμε το σώμα και το αίμα του Χριστού εις άφεση αμαρτιών, αλλά το τρώμε επειδή έχουν αφαιθεί οι αμαρτίες μας. Δηλαδή έχουμε μετανοήσει, έχουμε εξομολογηθεί τις αμαρτίες μας στον Κύριο, έχουμε ζητήσει συγχώρεση και ο Θεός ο αγαθός δια του Ιησού Χριστού μας συγχώρεσε και ο Ιησούς Χριστός μας πλένει με το αίμα του, μας καθαρίζει με το αίμα του και μας αγιάζει ώστε είμαστε καθαροί από πάσης αμαρτίας, καθώς είναι γεγραμμένο το αίμα του Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Πρέπει να διαβάσουμε όμως και από το Λόγο του Θεού τι λέει ο Λόγος του Θεού επάνω σε αυτό το θέμα της άφεσης των αμαρτιών. Διαβάζω πάλι από το Ιώτα Α κεφάλαιο της πρώτης επιστολής του Αποστόλου Παύλου προς Κορινθίους. Διαβάζω τώρα το 26 εδάφιο. Καλύτερα από το 23 και πάλι δεν πειράζει. Διότι εγώ παρέλαβον παρά του Κυρίου εκείνο το οποίο παρέδωκα εις εσάς ότι ο Κύριος Ιησούς εν τη νυχτή καθήν παρεδίδετο έλαβε νάρτον και ευχαριστή σας έκοψε και είπε «Λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου, το υπερημών κλώμενον, το κάμνετε στην ανάμνησή μου». Ομοίως και το ποτήριον αφού εδείπνησε λέγον «Τούτο το ποτήριον είναι η Καινή Διαθήκη εν το αίματί μου, τούτο κάμνετε ως άκης πίνετε στην ανάμνησή μου». Διότι ως άκης αν τρώγεται τον άρτον τούτον και πίνετε το ποτήριον τούτο, τον θάνατο του Κυρίου καταγγέλλεται μέχρι της ελεύσεως αυτού. Άρα λοιπόν και εμείς συμμετέχουμε στην ανέμακτον θυσία κάθε Κυριακή, συμμετέχοντας στην κλάση του άρτου, στην κοινωνία δηλαδή του σώματος και του αίματος του Χριστού, αφού προηγούμενα έχουμε μετανοήσει και έχουμε καθαριστεί με το αίμα του Χριστού από κάθε αμαρτία, ώστε να μπορούμε αξίως και προς ευλογία να συμμετάσχουμε στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού, καθώς
εκείνη τη στιγμή καταγγέλουμε ενώπιον όλων των δυνάμεων, επουρανίων, επιγείων, καταχθονίων, ότι ο αναμάρτητος Ιησούς απέθανε όχι για τις αμαρτίες του, γιατί ήταν αναμάρτητος, αλλά απέθανε αδίκως από το διάβολο και έτσι νικήθηκε, συντρίφθηκε ο διάβολος γιατί σκότωσε αναμάρτητο, ενώ η οδηγία του Θεού, η φανέρωση του Λόγου του Θεού είναι ότι ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος. Άρα φώνευσε κάποιον αναμάρτητον, γι' αυτό και ο Ιησούς Χριστός συνέτριψε το διάβολο πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Συνέτριψε την κεφαλή του διαβόλου πάνω στο σταυρό του Γολγοθά, γιατί τον οδήγησε να πράξει κάτι ενάντια στη δικαιοσύνη του Θεού. Ώστε ο Θεός αναγκάστηκε, θα έλεγα, με μεγάλη χαρά βέβαια δική του, να αναστήσει τον Ιησού Χριστόν την τρίτη μέρα για να μην αφήσει το σώμα του να δει διαφθορά. Βρήκε δε και την ευκαιρία, θα λέγαμε, σύμφωνα με το σχέδιο του Θεού, ο Ιησούς Χριστός να κηρύξει και το Ευαγγέλιο και προς τους νεκρούς, ώστε όλοι και οι νεκροί πριν από την Ανάσταση του Χριστού και οι νεκροί μετά την Ανάσταση του Χριστού να σώζονται με το Ευαγγέλιο του Χριστού και με το αίμα του Χριστού. Γι' αυτό και συνεχίζει ο Απόστολος Παύλος στο 28 εδάφιο. «Ας δοκιμάζει δε τον εαυτό του άνθρωπος και έτσι ας τρώγει εκ του άρτου και ας πίνει εκ του ποτηρίου, διότι ο τρώγων και πίνων αναξίως», χωρίς να έχει μετανοήσει, χωρίς να έχει συγχωρεθεί, χωρίς να έχουν αφαιθεί οι αμαρτίες του, «ο τρώγων και πίνων αναξίως τρώγει και πίνει κατάκριση σε αυτόν, μη διακρίνουν το σώμα του Κυρίου. Δια τούτο υπάρχουν μεταξύ σας πολλοί ασθενείς και άρρωστοι και αποθνίσκωσιν ικανοί. Διότι αν διακρίνομεν εαυτούς, δεν θέλομεν κρίνεστε. Αλλά όταν κρινόμεθα, παιδευόμεθα υπό του Κυρίου, δε να μην κατακριθόμεν μετά του κόσμου». Άρα λοιπόν, ο χριστιανός πριν συμμετάσχει στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού, διακρίνει τον εαυτό του, εάν είναι καθαρισμένος με το αίμα του Χριστού από πάσης αμαρτίας, και τότε συμμετέχει στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού προς ευλογία, διότι άλλος θα συμμετείχε προς κατάκριση, τρώγων και πίνων αναξίως το σώμα και το αίμα του Ιησού Χριστού. Σε καμία περίπτωση λοιπόν, αγαπητέ Θωμά, δεν συμμετέχουμε στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού εις άφεση αμαρτιών. Αλλά επειδή έχουν αφαιθεί οι αμαρτίες μας, καθώς αναγεννηθήκαμε, βαφτιστήκαμε εν ύδατι στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος εις άφεση αμαρτιών, και επειδή μετανοούμε και εξομολογούμεθα τις αμαρτίες μας στον Χριστό κάθε φορά που συμμετέχουμε στην κοινωνία αυτή του σώματος και του αίματος του Χριστού, γι' αυτό και συμμετέχουμε προς ευλογία και όχι προς κατάκριση. Συνεχίζουμε με το επόμενο σου ερώτημα. Εάν ο άρτος και ο ίνος στην Αγία Κοινωνία που κάνετε γίνεται το σώμα και το αίμα του Χριστού και όχι σύμβολα, τότε γιατί αφήνετε υπόλοιπο και δεν το τρώτε εξ ολοκλήρου? Να την ξαναδιαβάσω. Εάν ο άρτος και ο ίνος στην Αγία Κοινωνία που κάνετε γίνεται στο σώμα και το αίμα του Χριστού και όχι σύμβολα, όπως λένε κάποιοι, τότε γιατί αφήνετε υπόλοιπο και δεν το τρώγετε εξ ολοκλήρου? Είναι μια ωραία και σωστή ερώτηση αυτή, αγαπητέ Θωμά, γιατί πράγματι ο άρτος και ο ίνος, όταν τον ευλογούμε, γιατί κάνουμε ακριβώς εκείνο το οποίο έκανε και ο Κυριός μας ο Ιησούς Χριστός, και διαβάζω από το κατά Λουκάν παραδείγματος χάρη Ευαγγέλιον, από το κεφάλαιο ΚΒ και από το εδάφιο 14. «Και όταν ήλθεν η ώρα, εκάθισεν εις την τράπεζα και οι 12 Απόστολοι μετ' αυτού, μαζί δηλαδή και ο Ιούδας.
Και είπε προς αυτούς: πολύ επιθύμησα να φάγω το Πάσχα τούτο με εσάς προτού να πάθω. Διότι σας λέγω ότι δεν θέλω φάγη πλέον εξ αυτού έως σου εκπληρωθεί εν τη Βασιλεία του Θεού. Δηλαδή το τελευταίο Πάσχα θα γίνει στη Βασιλεία του Θεού με το γάμο του αρνίου του εσφαγμένου και με την ύμφη που είναι η Εκκλησία του Χριστού. Και λαβών το ποτήριον ευχαρίστησε και είπε: λάβετε τούτο και διαμοιράσατε τις αλλήλους. Διότι σας λέγω ότι δεν θέλω πει εκ του γεννήματος Σαϊμπέλου έως σου έλθει η Βασιλεία του Θεού. Και λαβών άρτων ευχαριστή σας έκοψε και έδωκεν εις αυτούς λέγον: τούτο είναι το σώμα μου το υπερημών διδόμενον, τούτο κάμνεται εις τη δική μου ανάμνηση. Ως αυτός και το ποτήριον αφού εδείπνησαν λέγον: τούτο το ποτήριον είναι η Καινή Διαθήκη εν το αίματί μου το υπερημών και το υπερημών εκχυνόμενον. Άρα ότι είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού και δεν είναι σύμβολα όπως κάποιοι λένε, δεν συμβολίζουν το σώμα και το αίμα του Χριστού, είναι απολύτως βέβαιο, γιατί το περιγράφει με απόλυτο τρόπο λέγοντας: λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου. Τούτο είναι το σώμα μου το υπερημών διδόμενο, τούτο κάμνετε στη δική μου ανάμνηση. Και ότι ο ίνος είναι το αίμα, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, καθώς λέγει: τούτο το ποτήριο είναι Καινή Διαθήκη εν το αίματί μου, το υπερημών εκχυνόμενο. Ακόμη ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του προς Κορινθίους Α στο Ι κεφάλαιο γράφει στο 16 εδάφιο: το ποτήριο το οποίο της ευλογίας, το οποίο ευλογούμεν, δεν είναι κοινωνία του αίματος του Χριστού, όχι σύμβολο βέβαια. Ο άρτος τον οποίον κόπτομεν, δεν είναι η κοινωνία του σώματος του Χριστού. Διότι εις άρτος, εν σώμα είμεθα οι πολλοί, επειδή πάντες εκ του ενός άρτου μετέχομεν. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι τούτο είναι όχι σύμβολο, αλλά το σώμα και το αίμα του Χριστού. Το ότι δε ο άρτος και ο ίνος είναι και γίνεται σώμα Χριστού, είναι γραμμένο, καθώς λέγει και στο κατά Μάρκον παράδειγμα, σε όλα τα Ευαγγέλια και στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, στο 22 εδάφιο από το Ι Δέλτα κεφάλαιο, και ενώ έτρωγον, λαβών ο Ιησούς άρτων, ευλογήσας, έκοψε και έδωκεν εις αυτούς και είπε: λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου. Πότε γίνεται δια της πίστεως ο άρτος σώμα Χριστού, όταν τον ευλόγησε ο Χριστός και όταν και εμείς παίρνουμε τον άρτον κατά την τελετή της Θείας Κοινωνίας, παίρνουμε τον άρτον, τον ευλογούμε, προσευχόμεθα εις τον Θεό, ευχαριστούμε τον Θεό και προσευχόμεθα λέγοντες: ευλόγησε τον άρτον τούτο εις σώμα Χριστού. Και από εκείνη τη στιγμή διαπίστεως, όχι ότι μεταβάλλεται, δηλαδή δεν αποκτά το αίμα του Χριστού, το κρασί δηλαδή, ερυθρά και λευκά αιμοσφαίρια, δια της πίστεως επί το λόγο του Κυρίου, είναι για το χριστιανό τον πιστό το σώμα και το αίμα του Χριστού. Τώρα, γιατί δεν το τρώει δεξ ολοκλήρου? Βέβαια το αφήνουμε περιμένοντας να μεταφερθεί κάποιο σώμα και αίμα Χριστού στους ασθενείς ή σε κάποιους που δεν μπόρεσαν να έρθουν το πρωί που κάνουμε εμείς την κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού, δεν μπόρεσαν να έρθουν να λάβουν χώρα. Το διατηρούμε λοιπόν μέχρι το απόγευμα, μέχρι το βράδυ, ώστε είτε να μεταφερθεί σε ασθενείς από πρεσβυτέρους ή διακόνους, είτε να έρθουν κάποιοι άνθρωποι που δεν μπόρεσαν για ανωτέρα βία να έρθουν στην Εκκλησία, ώστε να τους προσφέρουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Στη συνέχεια το ξαναβάζουμε στη θέση του, ή τον άρτον, τον ίνον τον ξαναβάζουμε στη θέση του, ή τον άρτον τον τρώγουμε. Γιατί όταν κρατάμε στο χέρι μας τον άρτον και τον ίνον, τότε υπάρχει η εντολή του Κυρίου που λέγει: λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν είναι διαπίστεως το σώμα και το αίμα του Χριστού, όταν κρατάμε τον άρτον
και στο ένα χέρι και το ποτήριον επίσης για να λάβουμε και να φάγουμε και να πίνουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Βεβαίως με πάρα πολύ μεγάλο σεβασμό, με φόβο Θεού, τον άρτον το τρώγομεν εξ ολοκλήρου και τον ίνον πολλές φορές, σχεδόν πάντοτε νομίζω ότι αυτό είναι το σωστό, τον πίνουμε εξ ολοκλήρου. Εάν παρόλα αυτά είναι πολύ από ό,τι έχουμε βάλει και έχει περισσέψει, τότε το ξαναρίγνουμε στο μπουκάλι, το οποίο χρησιμοποιούμε για σώμα και αίμα Χριστού την επόμενη Κυριακή. Δηλαδή δεν το χύνουμε, δεν το καταστρέφουμε, δεν το πετάμε, το σεβόμεθα. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία αμφιβολία, αγαπητέ Θωμά, φίλε Θωμά, ότι εξ ολοκλήρου τρώγουμε και πίνουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού στο τέλος της Κυριακής και μέσα στην Κυριακή. Πριν αλλάξει μέρα, πριν έρθει Δευτέρα. Τον άρτον το τρώγουμε εξ ολοκλήρου και τον ίνον, εάν είναι λίγο, το πίνουμε εξ ολοκλήρου. Αν είναι πολύ, το ξαναβάζουμε στο μπουκάλι για την επόμενη Κυριακή που πάλι θα το χρησιμοποιήσουμε για σώμα και αίμα Χριστού. Ο Κύριος να σε ευλογήσει. Συνεχίζουμε στην τετάρτη ερώτησή σου. Το βάφτισμα στο νερό που κάνετε γίνεται στο όνομα του Ιησού Χριστού ή στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος? Είναι μια ερώτηση που πολλές φορές μας έχουν κάνει. Η αλήθεια είναι, αγαπητέ Θωμά, ότι εμείς το βάφτισμα που κάνουμε, το κάνουμε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, γιατί έτσι είναι γραμμένο στο Λόγο του Θεού. Διαβάζουμε λοιπόν από το κατά μισό λεπτό να το βρω, από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον, από το κεφάλαιο ΚΑΠΑΙΤΑ και από το εδάφιο 18. Και προσελθόν ο Ιησούς ελάλησε προς αυτούς λέγον, εδόθησε με πάσα εξουσία εν ουρανό και επί γης. Πορευθέντες λοιπόν μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, βαφτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος και διδάσκοντες αυτούς να φυλάτωσι πάντα όσα παρήγγειλε εις εσάς και εδού εγώ είμαι με θυμών πάσας τας ημέρας έως της συντελείας του αιώνος. Άρα λοιπόν, όπως ακριβώς λέγει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον είναι γεγραμμένο, βαφτίζουμε αυτούς στο βάφτισμα εν ύδατι, εις άφεση αμαρτιών, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Όχι βεβαίως νήπια, όχι μωρά, γιατί ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός λέγει, πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, δηλαδή πρώτα πρέπει να υπάρξει μαθητεία, ύστερα το βάφτισμα στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, η σάφεση αμαρτιών και τέλος η διδασκαλία της υγιένουσα διδασκαλία του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού. Και στο σύμβολο της πίστεως αναφέρεται ομολογώ εν βάφτισμα εις άφεση αμαρτιών. Πρέπει λοιπόν ο βαφτιζόμενος να έχει την ικανότητα να ομολογήσει ο ίδιος, όχι ο νονός του, εν βάφτισμα εις άφεση αμαρτιών, αφού προηγουμένως βεβαίως έχει αναγεννηθεί, καθώς η εντολή στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία ήταν μετανοήσατε και ας βαφτιστεί έκαστος ημών εις το όνομα του Ιησού Χριστού εις άφεση αμαρτιών και θέλετε λάβει την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος, διότι προς εσάς είναι η επαγγελία και προς τα τέκνα σας και προς πάντα στους μακράν όσαν προσκαλέσει Κύριος ο Θεός ημών. Και με άλλους πολλούς λόγους διαμαρτύρετο και προέτρεπε λέγον σώθητε από τις διεστραμμένες ταύτης γενεάς. Αυτό θα λέγαμε ότι είναι και ουσιαστικά η ταυτότητα του αληθινού χριστιανού, μάλλον του χριστιανού της Βίβλου. Αποτελείται από 4 χαρακτηριστικά. Πρώτον, μετάνοια, δηλαδή έχει πιστέψει ότι ο Ιησούς Χριστός εξ αποκαλύψεως Θεού είναι ο Υιός του Θεού του ζώντος, ο ενσαρκωμένος Λόγος του Θεού, ο αληθινός Θεός. Έχει καταλάβει ότι αυτός είναι αμαρτωλός, ο ίδιος ο άνθρωπος είναι αμαρτωλός. Έχει πάει στον Θεό
και εν το όνομα του Ιησού Χριστού έχει εξομολογηθεί τις αμαρτίες του και έχει παραιτηθεί από τις αμαρτίες του, καθώς έχει μετανοήσει από τις αμαρτίες του, ο Θεός έρχεται και τον αναγεννάει εις ελπίδα ζώσα δια της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού, επειδή πίστεψε ότι ο Πατέρας ανέστησε τον Χριστό και ομολόγησε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος, και τότε πρέπει να πράξει πάσαν την δικαιοσύνη του Θεού, βαφτιζόμενος στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος της άφεση αμαρτιών, ή κάμνοντας το βάφτισμα εν το ονόματι του Ιησού Χριστού. Κάμνοντας το βάφτισμα εις το όνομα του Χριστού. Γιατί λέει λοιπόν στις πράξεις των Αποστόλων «και ας βαφτιστεί έκαστος ημών εις το όνομα του Χριστού»? Αυτή είναι η περιγραφή του βαφτίσματος του καινούριου, της Καινής Διαθήκης, το οποίο στην πράξη γίνεται στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Όπως δηλαδή βαφτίζονταν οι άνθρωποι πριν τον Χριστό, το βάφτισμα του Ιωάννου, το βάφτισμα της μετανοίας, όχι στο όνομα του Ιωάννου, το βάφτισμα του Ιωάννου, βάφτισμα μετανοίας στο όνομα του Ιεχωβά, του Ιαγβέ, του Θεού. Έτσι βάφτιζε τότε ο Ιωάννης, ο βαφτιστής, πριν τον Χριστό. Το βάφτισμα λοιπόν του Ιωάννου αποτελούσε, λέγοντας το βάφτισμα του Ιωάννου είναι το όνομα, η περιγραφή του βαφτίσματος, ενώ η πρακτική του βαφτίσματος ήταν στο όνομα του Θεού. Το βάφτισμα στη συνέχεια της Καινής Διαθήκης του Ιησού Χριστού ονομάζεται βάφτισμα στο όνομα του Ιησού Χριστού, όχι στο όνομα του Θεού, στο όνομα του Ιησού Χριστού, είναι η σάφεση αμαρτιών και πρακτικά γίνεται όπως έδωσε εντολή ο Χριστός μας, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, η σάφεση αμαρτιών. Το τρίτο χαρακτηριστικό της ταυτότητας του χριστιανού της Βίβλου είναι «και θέλετε λάβει την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος, διότι προς εσάς την επαγγελία και προς τα τέκνα σας και προς πάντα στους εις μακράν όσαν προσκαλέσει Κύριος ο Θεός». Δηλαδή ήταν απαραίτητο στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία, στους χριστιανούς, σύμφωνα με το Ευαγγέλιο του Χριστού, να λάβουν και τη δωρεάν και την επαγγελία του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό και όταν ο Απόστολος Παύλος πήγε στις πράξεις των Αποστόλων στην Κόρινθο, όταν ο Απολλός πήγε στην Κόρινθο, ο Παύλος αφού επέρασε τα ανατολικά μέρη ήλθε στην Έφεσον και ευρών την ασμαθητάς είπε προς αυτούς «ελάβετε Πνεύμα Άγιον αφού επιστέψατε». Είδε είπαν προς αυτόν «αλλά ο δε αν υπάρχει Πνεύμα Άγιον οικούσαμεν». Και είπε προς αυτούς «εις τι λοιπόν βαφτίστητε και λέτε ότι δεν ξέρετε αν υπάρχει Πνεύμα Άγιο, δε βαφτιστήκατε το βάφτισμα του Ιησού Χριστού, δηλαδή στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος? Γιατί λέτε ούτε αν υπάρχει Πνεύμα Άγιο δεν ξέρουμε?» Οι εθνικοί, για εθνικούς επρόκειτο, Εφεσίους, οι Ισραηλίτες ήξεραν περί του Πνεύματος του Αγίου. Ρωτάει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος «πώς λέτε ότι αν δεν ξέρετε αν υπάρχει, δεν ακούσατε ότι αν υπάρχει Πνεύμα Άγιο, δεν βαφτιστήκατε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος?» Οι δε απάντησαν «όχι, εις το βάφτισμα του Ιωάννου βαφτιστήκαμε». Και είπε τότε ο Παύλος «ο Ιωάννης μεν βάφτισε βάφτισμα μετανοίας, λέγον προς το λαό να πιστεύσω συν εις τον ερχόμενον με ταυτόν του τέστην εις τον Ιησού Χριστόν. Ακούσαντες δε βαφτίστησαν και αυτοί στο όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού, δηλαδή στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και αφού εβαφτίστηκαν, ο Παύλος επέθηκεν επ' αυτούς τα σχήρας, ήλθε το Πνεύμα το Άγιον επ' αυτούς και λάλλουν γλώσσας και προεφύτευαν». Άρα λοιπόν το τρίτο χαρακτηριστικό της ταυτότητας του χριστιανού της Βίβλου είναι να λάβουν τη δωρεάν την επαγγελία του Αγίου Πνεύματος, διότι προς αυτούς είναι και προς τα τέκνας τους και προς πάντας τους εις μακράν όσαν προσκαλέσει Κύριος ο Θεός. Και το τέταρτο χαρακτηριστικό της ταυτότητας των χριστιανών είναι «και με άλλους
πολλούς λόγους διεμαρτύρετο και προέτρεπε λέγον σώθητε από τις διεστραμμένης ταύτης γενεάς. Δηλαδή εξέλθετε εκ του κόσμου. Σώθητε από τη διεστραμμένη ταύτη γενεά. Εσείς δεν είστε εκ του κόσμου, το πολίτευμα το δικό σας είναι εν της ουρανής. Άρα λοιπόν το βάφτισμα στο νερό που κάνουμε γίνεται στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος στις άφεση αμαρτιών. Και η πέμπτη ερώτηση, Ιωάννης Κάπα 23. Για να πάμε τώρα και στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, Κάπα κεφάλαιο και 23 εδάφιο. Αν τυχόν συγχωρήσετε τα σαμαρτίας είναι συγκεχωρημένα εις αυτούς. Αν τινον κρατείτε είναι και κρατημένα. Τι σημαίνει αυτό? Πρώτον και δεύτερον, ποιοι έχουν αυτήν την εξουσία? Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι άνθρωποι μπορούν να συγχωρήσουν αμαρτίας? Βεβαίως όχι. Μόνο ο Θεός συγχωρεί αμαρτίες δια του Ιησού Χριστού και μάλιστα με το αίμα του Χριστού και τις πληγές του Χριστού. Το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Σε καμία περίπτωση λοιπόν ο άνθρωπος δεν μπορεί να συγχωρήσει αμαρτίες. Μόνο ο Θεός στην Καινή Διαθήκη δια του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω. Εφόσον βεβαίως προϋπάρξει μετάνοια, εξομολόγηση, επιστροφή στο Θεό. Τότε τι σημαίνει αν τυχόν συγχωρήσετε τις αμαρτίες είναι συγκεχωρημένε, ενώ αν τυχόν κρατείτε είναι και κρατημένε? Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ενημερώνει ο δούλος του Θεού, οι Απόστολοι, οι άνθρωποι του Θεού τότε, ενημερώνουν τον άνθρωπο τα περί της Βασιλείας των Ουρανών και τα περί της διδασκαλίας του Ιησού Χριστού. Δηλαδή, ένας άνθρωπος λέγει, είπα ψέματα, σκότωσα έναν άνθρωπο, μεγάλες αμαρτίες, χώρισα τη γυναίκα μου. Δεν συγχωρούμε, έκανα πολύ σοβαρές αμαρτίες. Έρχεται λοιπόν ο δούλος του Θεού και τον ενημερώνει και του λέει όχι. Το αίμα του Ιησού Χριστού, του Υιού του Θεού είναι γεγραμμένο, καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Και όπου επερίσσευσε η αμαρτία, εκεί υπερεπερίσσευσε η χάρις του Θεού. Ενώ ο άνθρωπος είναι δεμένος με την αμαρτία του, που δεν μπορεί να συγχωρήσει τον εαυτό του, γιατί δεν πιστεύει ότι ο Θεός μπορεί να συγχωρήσει τόσο μεγάλη αμαρτία, όπως κάποτε είπε ο Κάιν που σκότωσε τον αδελφό του, τον Άβελ, η αμαρτία μου είναι πολύ μεγαλύτερη από όσο μπορεί να συγχωρεθεί από το Θεό. Και έτσι ήταν δεμένος με την αμαρτία του. Έρχεται λοιπόν ο άνθρωπος του Θεού με το λόγο του Θεού, κλειδί της Βασιλείας των Ουρανών, λύνει τον άνθρωπο λέγοντας είναι γεγραμμένο ότι το αίμα του Ιησού Χριστού, του Υιού του Θεού, καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Ο άνθρωπος το ακούει, το διαβάζει, το πιστεύει και υπάρχει διαπίστεως άφεσης αμαρτιών με το αίμα του Ιησού Χριστού. Τον έλυσε τον άνθρωπο, ο άνθρωπος του Θεού, με τη γνώση του Ευαγγελίου, με το κλειδίον της Βασιλείας των Ουρανών. Πάλι, εάν ένας άνθρωπος έχει κάνει κάτι, παραδείγματος χάρη, έχει παντρευτεί δεύτερη φορά. Όχι σε περίοδο άγνοιας, αλλά σε περίοδο και επίγνωσης και δυνάμεως, αναγεννημένος, βαφτισμένος, ένας αληθινός χριστιανός. Χώρισε τη γυναίκα του και ξαναπαντρεύεται. Και λέει εγώ μετανοώ και ζητάω συγχώρεση από το Θεό. Άρα πάω στον ουρανό. Έρχεται λοιπόν ο άνθρωπος του Θεού και του λέει όχι, δεν πας στον ουρανό έτσι. Ο δεύτερος γάμος τον οποίον έπραξες είναι μοιχεία ενώπιον του Θεού. Και οι μοιχείς στη Βασιλεία των Ουρανών δεν εισέρχονται. Για να πας στον ουρανό πρέπει να μετανοήσεις, να εξομολογηθείς την αμαρτία σου και να παραιτηθείς από την αμαρτία σου. Να χωρίσεις εφόσον παντρεύτηκες και χωρισμένη ή παντρεύτηκες
δεύτερη φορά εσύ χωρισμένος, όντας άνθρωπος του Θεού αναγεννημένος, βαφτισμένος στο όνομα του Χριστού εις άφεση αμαρτιών και ακόμη και βαφτισμένος και με πνεύμα Άγιο και φωτιά. Άρα ο δούλος του Θεού τον δένει. Καθώς του περιγράφει το θέλημα του Θεού, το λόγο του Θεού, τη δικαιοσύνη του Θεού και την απόφαση του Θεού στη συγκεκριμένη του αμαρτία. Άρα λοιπόν, πραγματικά εξουσία έχουν οι άνθρωποι του Θεού, οι δούλοι του Θεού, αλλά ο τρόπος και το εργαλείο και η εξουσία την οποία έχουν είναι ο Λόγος του Θεού, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Με το Ευαγγέλιο του Χριστού λύνεις τον άνθρωπο από την αμαρτία του, λέγοντάς του ότι ο Θεός σε συγχωρεί. Δένεις τον άνθρωπο στην αμαρτία του, λέγοντάς του ότι η αμαρτία σου αυτή δεν συγχωρείται εάν δεν παραιτηθείς. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό, το εξηγήσαμε. Και ποιοι έχουν αυτή την εξουσία? Την εξουσία την έχουν οι γνωρίζοντες, οι έχοντες επίγνωση του Λόγου του Θεού, του θελήματος του Θεού, της δικαιοσύνης του Θεού, όπως περιγράφεται μέσα στο Θεόπνευστο και αψευδή Λόγο του Θεού, ιδιαιτέρως δε μέσα στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, για μας που ζούμε στην περίοδο της Χάριτος, στην περίοδο της Καινής Διαθήκης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό για σένα, αγαπητέ Θωμά, και για τις ερωτήσεις που μας έστειλες. Σου ευχόμεθα κάθε ευλογία πνευματική στα επουράνια δια του Ιησού Χριστού. Και εδώ, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, η ώρα μας πέρασε, η εκπομπή μας τελείωσε. Με τη χάρη του Χριστού θα είμαστε μαζί στην επόμενη εκπομπή και μέχρι τότε σας εύχομαι ο Θεός να σας ευλογεί όλους, πλούσια, πάντοτε, κατά πάντα, στο όνομα του Χριστού μας. Αμήν. Ο Θεός μαζί σας.